Πάρα πολύ. Α! Ναι! Γιατί το τσεκπέτυχες για τόσο. Έτσι αυτό μια χαρά βίντεο βγάζει. Το πήρες. Το έχω πάρει, ναι. Αλλά δεν βγάζει βίντεο, δεν έχει τη μνήμη. Το πρέπει να αντιγράψεις όλα. Τώρα τα πουλάκια δεν κρυώνουνε. Κοίτα. Κοίτα, θα φτάσεις μέχρι τα πουλιά και θα σταματήσεις να τραγουδάς. Ναι. Κοίτα, μόλις φτάνεις εκεί, σταματάς. Έχει παγώσει η μύτη, μπορώ. Ναι. Κρύο. Δεν έχουμε τη λήξη. Εμείς δεν έχουμε τη λήξη. Πώς κάθεται ακίνητη. Ξέρω εγώ, προτιμώ να τρέχω να ζεσταθώ. Ω, πολύ κρύο. Θα γυρίσουμε, ναι. Γυρίσουμε, δεν μπορώ ούτε εγώ να αντέχω. Κάτσε να βγάλω λίγο εδώ να δω τα παιδιά. Απαπα. Κρύο. Πρόσεξε. Ναι, και τι, πάμε απ' την άλλη τώρα. Απ' την άλλη πάμε τώρα. Ούτε αυτά εδώ τα παπούτσια, δεν καταλαβαίνω Χριστό βασικά. Αριάδνη, πώς είσαι? Κρυώνει Αριάδνη, κρυώνεις Αριάδνη. Κρυώνεις. Πάμε σπίτι. Πάμε σπίτι. Τώρα εδώ δεν φυσάει και είναι απόλαυση. Εγώ είμαι πιο καλά. Αριάδνη. Δεν πήρα γάντια εγώ. Πρέπει να αγοράσω γάντια. Ή έχω γάντια. Εσύ έχεις γάντια. Βγαίνει εδώ σπίτι εδώ, σπίτι κοντράλες, Ναι, αυτά δεν τα πήρα. Πρέπει να πάρεις. Καλά νομίζεις. Αυτό είναι το χέρι μου. Ναι. Είναι ζεστά. Έχω καλό σου. Πάμε γρήγορα. Γρήγορα, έχει πλαγιάσει, περίμενε να τη φτιάξω καλά. Έτσι. Εσύ πολύ πλάγιασες. Πάμε. Άμα πηγαίνεις σε τέτοιο... Ένα πάγο από κάτω που έχει. Ένα μέτρο πάγο. Κάνεις και σκόντρα. Δηλαδή μετά που δεν θέλει να σηκωθεί από εδώ. Ο άλλος έχει παγωμένος είναι. Η σαλφάνια στο πάγο. Ακόμα τραβάς εκεί. Ναι. Πόσο μεγάλο. 5 λεπτά. Μαμά. Έλα. Γιατί κάθεσαι έτσι.
Jan. Έτσι όταν ήμασταν μικρά έτσι κυκλοφοράγαμε. Πήγαινε. Με το σανό. Θα το πω, να το βάλω. Όπου πήγαινε αυτός, μετά πήγαινε αυτός στην Ελλάδα. Με όλους εδώ καθόμουν εκεί. Αυτός μου σπίδος στο κοινό. Προχτές δεν βγαίνει στο σπίτι. Το πάω στο καστρό. Ναι.